ο λυτρωτής του κόσμου, την έλευση του οποίου εορτάζουμε τα Χριστούγεννα, δεν ήρθε στη γη ως βιαστικός και ανυπόμονος ηγέτης να ανατρέψει διαμιάς την αμαρτωλή πραγματικότητα. Ο Λόγος του Θεού, γενόμενος άνθρωπος, δεν ζήτησε να διορθώσει τα πάντα σε λίγο διάστημα. Από τα πρώτα χρόνια της παρουσίας του μέσα στην ιστορία του ανθρωπινού γένους, κινήθηκε με θαυμαστή υπομονή. Υπομονή στην παρανοϊκή εχθρότητα της πολιτικής εξουσίας, υπομονή στις συνθήκες της ξενιτιάς, υπομονή στις ανυπόστατες συκοφαντίες των γραμματέων και φαρισαίων, υπομονή στις στενόκαρδες και μικρονοϊκές συμπεριφορές των δικών του. Άκρα υπομονή στους εξευτελισμούς από τους Αγρίκους στρατιώτες. Υπομονή στην κορύφωση του μαρτυρίου του Σταυρού. Καθώς ατενίζουμε το πρόσωπο του ερχόμενου Μεσσία, ας αναλογιστούμε προσεκτικότερα την υπομονή του Χριστού και ας ζητήσουμε από τον Θεό της υπομονής και της παρακλήσεως να κατευθύνει προς αυτήν τις καρδιές μας. Οι σημερινές συνθήκες στον τόπο μας είναι ασυνήθιστα σκληρές. Μην αφήσουμε όμως την αποκαρδίωση να κάμψει το θυμικό μας, να παραλύσει τις δυνάμεις μας. Ας δείξουμε υπομονή ακόμα και στη δικαιολογημένη οργή μας, τη διάχυτη ένταση και τον πλανόμενο φόβο. Όταν μιλούμε βεβαίως για χριστιανική υπομονή, δεν εννοούμε μια παθητική αντιμετώπιση, ένα είδος στοικής στάσεως, κάποια μορφή νιρβάνας, παραιτήσεως από ευθύνες και δίκαια αιτήματα, αδιαφορία για κοινωνική δράση. Ο Χριστός άρθρωσε λόγο κριτικό και αυστηρό. Αλλά συγχρόνως μας καλεί να μάθουμε από Αυτόν που είναι πράος και ταπεινός στην καρδία, την βαθιά εσωτερική υπομονή, ώστε να βρούμε την ειρήνη και την ισορροπία στις ψυχές μας. Δεν συνιστά αδυναμία χαρακτήρος η χριστιανική υπομονή. Αντίθετα μοιάζει με τη δύναμη της τροχοπέδης που προστατεύει από ατυχήματα, που εγγυάται την ασφάλεια της πορείας. Ακόμα και τις μεγαλύτερες θλίψεις και δοκιμασίες της μεταμορφώνει. Από την προσωπική του εμπειρία ο Απόστολος Παύλος βεβαιώνει «Ιδότες ότι οι θλίψεις υπομονήν κατεργάζεται, η δε υπομονή δοκιμήν, η δε δοκιμή ελπίδα, η δε ελπίς ου κατεσχύνει». Με την υπομονή ο άνθρωπος αξιοποιεί καλύτερα τις νοητικές και συναισθηματικές του δυνάμεις. Όλα όσα τονίζονται, αδελφοί μου, αυτές τις εορταστικές ημέρες, ειρήνη, αγάπη, ελπίδα και υπομονή που υπογραμμίσαμε σήμερα, είναι μεταξύ τους αλληλένδετα. Όπως το σώμα μας, τα διάφορα ζωτικά συστήματα, παραδείγματος χάρη το νευρικό, το μυϊκό, το κυκλοφορικό, το καθένα εξαρτάται από το άλλο, στηρίζει και ενισχύει το άλλο. Η υπομονή λοιπόν δεν είναι κάτι το μοναχικό, το αυτόνομο. Ενεργεί μαζί με την πίστη, νευρικό, την ελπίδα, μυϊκό, την αγάπη, κυκλοφορικό, η οποία πάντα υπομένει. Προς αυτή τη μορφή υπομονής ας οικετεύσουμε τον Κύριο και Θεό μας να κατευθύνει τις σκέψεις μας, αλλά κυρίως τις καρδιές μας αυτές τις εορτές των Χριστουγέννων. Την υπομονή του Χριστού, την ήρεμη, την ανθεκτική, την αδαμάντινη. Και ο ήλιος της δικαιοσύνης, νικητής και πάλι, θα λάμψει μέσα από τα βαριά σύννεφα που προκαλούν η οικονομική κρίση, το άγχος και η γενική αβεβαιότητα της εποχής μας. Αυτός τελικά θα φωτίσει και θα θερμάνει την καρδιά μας. Με καρτερική υπομονή εспορευθούμε, ιδιαίτερα στο νέο χρόνο, για να υπερβούμε τα πολυπίκυλα προβλήματα και τις απρόβλεπτες αντιξοότητες. Ευλογημένα Χριστούγεννα.